φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζω θερμά στην εκδήλωση της κοπής της πίτας της παράταξής μας. Η παρουσία σας σήμερα εδώ δεν είναι μια απλή ένδειξη υποστήριξης, δεν είναι μια απλή ένδειξη ενίσχυσης της προσπάθειάς μας. Είναι μια τρανή απόδειξη ότι έχουμε την ίδια πεποίθηση, έχουμε την ίδια αντίληψη. Ότι η Λάρισα μπορεί και πρέπει να αλλάξει και αλλάζει. Είναι σημαντικό λοιπόν να έχουμε την ίδια προσέγγιση, είναι σημαντικό λοιπόν να φανταζόμαστε με τον ίδιο τρόπο το τι πρέπει να γίνει. Το τελευταίο διάστημα έχουμε δείξει ήδη μια σημαντική έκφραση αυτής της αλλαγής που συντελείται στην πόλη. Δεν είναι μικρή, είναι σημαντική, είναι πολυδιάστατη. Κατορθώσαμε με συντονισμένες προσπάθειες να εξασφαλίσουμε την απόσκοπτη λειτουργία των υπηρεσιών του Δήμου, να εδραιώσουμε την οικονομική της κατάσταση και να μπορέσουμε να ταινίσουμε με μεγαλύτερη αισιοδοξία το μέλλον, ώστε να παρέχουμε υψηλού επίπεδου υπηρεσίες στους πολίτες μας. Ταυτόχρονα, ενισχύσαμε την επιπληκτική θωράκιση της πόλης μας με κέρυες παρεμβάσεις στη σημεία που έπρεπε να γίνουν παρεμβάσεις αυτές, ενώ ταυτόχρονα έχουμε προχωρήσει σε και μεγάλο ποσοστό αποκατάσταση των ζημιών που άφησε πίσω ο Ντάνιελ. Κοιτάμε όμως και μπροστά. Και είναι πολύ σημαντικό ότι το τελευταίο διάστημα έχουμε εξασφαλίσει χρηματοδοτήσεις για πολύ σημαντικά έργα που το επόμενο διάστημα θα αρχίσουν να παίρνουν σάρκα και οστά μέσω του ΒΑΡ, του ΕΣΚΑ και μια σειρά άλλων προγραμμάτων. Έχουμε φέρει πολλές εκδηλώσεις στην πόλη που φέρνουν φως, ζωή, χαρά, υπεραξία. 15 παιδικές χαρές νέες και ανακοινισμένες έχουν παραδοθεί ήδη στο κοινό, ενώ άλλες 10 με εξασφαλισμένη χρηματοδότηση το επόμενο διάστημα ξεκινάει η υλοποίησή τους. Και όλα αυτά είναι μόνο η αρχή. Γιατί έχουμε πολλά να κάνουμε, έχουμε πολλά να δούμε. Η Λάρισα που μας αξίζει λοιπόν αλλάζει. Η πόλη βρίσκει την αυτοπεποίθησή της. Κάθε δρόμος που καθαρίζεται, κάθε γειτονιά που ανανεώνεται είναι μια μικρή νίκη. Και όλες αυτές οι μικρές νίκες οδηγούν στο μεγάλο μέλλον που όλοι οραματιζόμαστε για την πόλη μας. Η πόλη λοιπόν αλλάζει. Βρίσκει την αυτοπεποίθησή της και όλο αυτό γίνεται μαζί με τους πολίτες. Γιατί οι πολίτες είναι αυτοί που έχουν δικαιώματα στην πόλη. Η πόλη ανήκει στους πολίτες της, σε όλους τους πολίτες της, σε όλους εσάς. Είναι πολύ σημαντικό να το πιστεύουμε και να το αποδεικνύουμε αυτό καθημερινά. Θέλουμε λοιπόν να συνεχίσουμε όλοι μαζί την πορεία για τη Λάρισα που μας αξίζει. Δυνατά, καθαρά, ζωντανά. Όλοι μαζί μπορούμε να προχωρήσουμε στην επόμενη ημέρα. Θέλω από καρδιάς να ευχηθώ σε όλους υγεία, δύναμη, πίστη, κάθε καλό στις οικογένειές σας και να θυμάστε ότι είμαστε δίπλα σας, ότι μαζί μπορούμε να προχωρήσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ από καρδιάς.